Καλημέρα, Θάνο, να σε ρωτήσω κάτι. Καλημέρα, παρακαλώ. Εντάξει, για τον καφέ μας τα λέτε καλά. Αλλά για το ψωμί που θέλω να ρωτήσω, ποιος είναι ο πιο ειδικός, ο expert στον Εφέσου? Λοιπόν, ο πιο ειδικός στον Εφέσου είναι ο κύριος Γιάννης Γιαπητσής. Θα πάτε από κοντά να το συναντήσετε στη Νέα Έφεσο. Έγινε, οκ. Πηγαίνω γρήγορα. Καλημέρα, κύριε Γιάννη. Καλημέρα. Μάθαμε ότι είστε ο ειδικός στο ψωμί στον Εφέσου και θα θέλαμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, μπορούμε? Βεβαίως μπορούμε. Πόσα χρόνια κάνετε αυτή τη δουλειά, πόσα χρόνια φτιάχνετε ψωμί? 55 χρόνια είμαι μέσα στο φούρνο. Είναι η ζωντανή ιστορία της επιχείρησης. Μια επιχείρηση την οποία τη ξεκίνησε ο πατέρας μου, αλλά από το ξεκίνημα είμαι μέσα. Και αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο όπου έχουν αναλάβει τα παιδιά και προχωρούν την επιχείρηση. Τέλεια. Θα μας πείτε πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε το καλό ψωμί? Το καλό ψωμί είναι αυτό που αρέσει τον ουρανίσκο, βεβαίως να είναι σωστά ψημένο, αλλά εγώ μεγάλη βαρύτητα σε αυτή την ερώτηση δίνω το ότι θα πρέπει ο πελάτης να κοιτάει το εργαστήριο να είναι καθαρό πρώτον και δεύτερον οι πρώτες ύλες του φουρνάρι να είναι σωστές, ποιοτικές. Τέλεια. Πείτε μας και εσάς όμως, ποια ποικιλία ψωμιού σας αρέσει να παίρνετε σπίτι για να τρώτε? Γαλλική χωριάτικη μπακέτα. Ατόφια χωριάτικη με όλα τα αρώματα που βγάζει η γαλλική χωριάτικη μπακέτα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιάννη. Εάν θέλετε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να μας κάνετε like και follow στη σελίδα μας.